Εδώ υπήρχε μια νόστιμη σούπα λάχανο, αλλά δυστυχώς όχι στο χρώμα κόκκινο. Εντάξει, λουκάνικο. Υπάρχει μια σαλάτα με καρότα, λάχανο, μήλα και ανανά. Συνδυασμός λαχανικών και φρούτων κομμένος μαζί. Η σαλάτα είναι ακατανόητη. Βασικά με ενοχλεί. Εδώ τι άλλο, νόστιμο τσάι. Προσθέστε κάτι άλλο για να ολοκληρωθεί. Δίψα για διαγραφή. Αισθάνομαι ανθρώπινος. Εδώ όλα. Είμαι ο Νικήτα. Χρειάζομαι βοήθεια, παρακαλώ. Напишите, пожалуйста, в комментариях, кого бы еще хотели услышать на разных языках мира.